Έχω ένα παπαγάλο, είναι το στόμα του μεγάλο, που αρέσει να μιλάει, ποτέ δεν σταματάει να μιλάει. Ό,τι λέω λέει, ό,τι λέω λέει. Ο δικός μου παπαγάλος είναι μεγάλος κατεργάρος. Κατεργάρο με το στόμα το μεγάλο. Θα σε πάω στο σχολείο και στο πρώτο το κρανίο, να μάθεις να διαβάζεις, να μην τρεπελχανιάζεις. Έχω ένα παπαγάλο. Παπαγάλο. Τι είναι ο παπαγάλος? Κατεργάρος. Κι όταν έρχεται η μέρη, το πιο λαμπρό αστέρι του σχολείου, το ξεφτέρι, τα μαθήματα να φέρει, δεν τη λέει Μέρη. Δεν τη λέει Μέρη. Βαγγελία τη φωνάζει. Βαγγελία, Βαγγελία. Δεν τη λένε Βαγγελία. Πώς τη λένε? Μέρη. Merry Christmas. Merry Christmas. Έχω ένα παπαγάλο. Παπαγάλο. Και ποια είναι η Βαγγελία? Σίγουρα καμιά γελία. Δεν υπάρχει Βαγγελία. Πώς ξεκίνησε η ιστορία με αυτή τη Βαγγελία? Το μάθε παπαγαλία. Γαλλία. Παπαγαλία. Τι είναι ο παπαγάλος? Μεγάλος κατεργάρος. Κατεργάρο με το στόμα το μεγάλο. Θα σε πάω στο σχολείο και στο πρώτο το κρανίο, να μάθεις να διαβάζεις, να μην τρεπελχανιάζεις. Έχω ένα παπαγάλο. Παπαγάλο. Τι είναι ο παπαγάλος? Μεγάλος κατεργάρος. Παπαγάλο θες καφέ? Παπαγάλο θες κεφτέ? Παπαγάλο θες σουβλάκι? Να σου βάλω τζατσικάκι? Και λιγάκι κρεμμυδάκι? Μήπως θέλεις μαϊντανό? Έχω ένα παπαγάλο. Έχω ένα παπαγάλο. Είναι μεγάλος κατεργάρος. Έρχεται στη Βαγγελία. Γεια σου Μέρη. Και ποια είναι η Βαγγελία?